Μία ακόμη προσπάθεια έμπρακτης αλληλεγγύης για τη στήριξη άπορων συνανθρώπων μας πραγματοποιήθηκε χθες βράδυ στην παραλία της Ψαρομούρας στην Αγία Πελαγία. Το πρώτο κριτικό μουσικό φεστιβάλ φιλανθρωπικού χαρακτήρα υπό την αιγίδα του Δήμου Μαλεβιζίου πλαισίωσαν Κρήτες καλλιτέχνες. Χορός, μουσική, ατέλειωτη διασκέδαση και μια άκρως καλοκαιρινή βραδιά με καλό σκοπό στο Φεστιβάλ Κρητικής Μουσικής που διοργανώθηκε για πρώτη φορά στην παραλία της Ψαρομούρας στην Αγία Πελαγία και με στόχο τη συγκέντρωση τροφίμων για άπορες οικογένειες. Η σημερινή βραδιά έχει διπλό σκοπό για μας. Ο πρώτος είναι η κοινωνική αλληλεγγύη που θα δείξουμε μέσα από την κρητική μουσική στους άπορους συνανθρώπους μας και η βοήθεια που θα προσφέρουμε. Και ο δεύτερος είναι ότι θα μπορέσουμε να διασκεδάσουμε με νέους καλλιτέχνες που ανταποκρίθηκαν αμέσως σε ένα κάλεσμα βοήθειας προς τον συνάνθρωπο. Απευθυνθήκαμε σε 6 μουσικά συγκροτήματα, 18 νέους καλλιτέχνες. Όλοι δέχτηκαν με τα χαράς, γιατί ο σκοπός ήταν κοινωνικός και φιλανθρωπικός, να μαζέψουμε τρόφιμα μακράς διάρκειας για το κοινωνικό παντοπολείο του Δήμου Μαλεβιζίου. Στο φεστιβάλ με φιλανθρωπικό χαρακτήρα στη Ψαρομούρα συμμετείχαν νέα μουσικά σχήματα, τα οποία εναλλάσσονταν στη σκηνή, παρουσιάζοντας νέες μουσικές καταθέσεις στη μουσική της Κρήτης. Χαιρόμαστε που είμαστε εδώ πέρα, είμαστε το συγκρότημα Πύριχος. Μας αρέσει πολύ που μπορούμε και συνεισφέρουμε σε μια τέτοια εκδήλωση. Και χαίρομαι για αυτές τις πρωτοβουλίες που παίρνει ο τόπος εδώ πέρα, για τον κριτικό. Είναι μια πολύ καλή κίνηση, ειδικά στις μέρες που περνάμε τώρα για τον κόσμο που περνάει δύσκολα. Και εμείς θα προσφέρουμε με το δικό μας τρόπο, με τη μουσική μας και με την έκφραση την καλλιτεχνική, κάτι στους συνανθρώπους μας. Ένα ευχαριστώ εκ μέρους όλων των νέων μουσικών σχημάτων που κλήθηκαν να παρευρίσκονται σε αυτή την εκδήλωση, γιατί είναι ωραίο να δίνεται η ευκαιρία σε νέους καλλιτέχνες που ασχολούνται με την παράδοση αλλά έχουν κάτι πιο προσωπικό και δικό τους να δώσουν. Αρκετοί πολίτες ανταποκρίθηκαν στην προσπάθεια αλληλεγγύης και έτσι συγκεντρώθηκαν τρόφιμα μακράς διαρκείας, τα οποία θα προσφερθούν στο κοινωνικό παντοπολείο Μαλεβιζίου. Θεωρώ ότι είναι πολύ όμορφο σε χώρους έτσι κοντά στη φύση να γίνουν τέτοιου είδους δράσεις που να προβάλλουν την οποιαδήποτε μορφή καλλιτεχνικής δραστηριότητας. Έτσι, δηλαδή, και είναι και πολύ ωραίο που δίνεται χώρο σε νέους ανθρώπους. Μια προσπάθεια που έχει κοινωνική απήχηση και που είναι σημαντική στις μέρες μας. Αξίζουν πολλά συγχαρητήρια στους διοργανωτές της εκδήλωσης. Είναι η πρώτη φορά που συμμετέχω σε κάτι τέτοιο και είναι μεγάλη τιμή. Χορηγός επικοινωνίας ήταν ο όμιλος της Κρήτη TV.